Τι έχουμε παρακαλώ? Τώρα έχουμε... Πάμε στον Πόντο. Και πριν αρχίσουν οι χωροί του Πόντου, ο Γιώργος ο Αμαραντίδης θα μας δώσει ένα πάρα πολύ ωραίο ακριτικό τραγούδι του Πόντου. Ακούστε κύριοι ποιητικό κείμενο, συνδετημόνες, εννοείται και τηλεθεατές. Αϊτέντσε παραπέτανεν ψηλά σε επουράνια. Ο Αϊτός πέταγε ψηλά στα επουράνια. Είχε τσαγγία κόκκινα, τσαγκάρις λέμε, παπούτσια κόκκινα, και το τσαρκούλνατ μαύρον, το ράμφος του ήταν μαύρον. Και βάσταε σακάρτζια του, στα νύχια του, παλικαρί βρασιώνα. Είχε ένα χέρι μόνο, αποδιαμελισμένο τόμα. Και έρχεται η ερωταπόκριση με τον λαϊκό ποιητή. Αϊτέμ, για δώσ' μας ο κρατής, για πέ με όθεν κοίτε. Για δώσ' μου το αυτό που κρατάς και πες μου που κατάγεται. Και αρχίζει και εξηγεί ο Αϊτός. Ακεί σομπέραν το ρασίν, σε αυτό την πέρα τη ράχη. Σάλωτε πεκυμέριν, στο πίσω μέρος της ράχης. Στέκει εγκλησίτσα μάρμαρος μολύβιν στεγασμένων. Είναι έτσι, Γιώργη? Μαύρα πουλία τρώγατον και άσπρα τριηρίσκουν. Μαύρα πουλία το τρώγανε και άσπρα το τριγυρίζανε. Ακρίτες και απελάτες. Φάτεστε πουλιαμ, φάτεστε τον καρύπιν. Φάτε με ρέτσνη, φάτε με μένα τον ταλέπολο τον καρύπιν. Εμένα που τρώτε όμως τι μου, στη θάλασσαν κολυμβετής. Σουρμάνια στα βουνά Πεχλιβάνος, Παλαιστής. Ιεροί αγώνες, συνηθίζονται τότε οι ιεροί αγώνες. Ακούστε τώρα το τελευταίο. Στον πόλεμον, εμένα που τρώτε, ήμουν τραντέλενας. Ρωμαϊκον παλικάρι, ήμουνα τραντέλενας 30 φορές Έλληνας. Παίξτο. Αρχίζω με το πρόγραμμά μας, ποντιακά. Δίπλα μου, στο Αγγείον ή Τουλούμ. Ο Σαββίδης ο Χρήστος, γεννημένος στη Γερμανία. Από τόσο παιδάκι τον ξέρω. Γεια Χρήστο. Στον Ταούλη, ο Θεοδόσης ο Εφρεμίδης. Κοντά σε αυτούς φαίνομαι και εγώ νέος, έτσι. Ναι, Γιώργικα μου, ναι. Αϊτέντζε παραπέτανεν ψηλά σε επουράνια ουιαμάν αμάν, ουιαμάν αμάν. Εκράτρεν και σακράντια του παλικαρί βραχιονάς ουιαμάν αμάν, ουιαμάν αμάν. Άιτε για δώσ' μας ο κρατής, για πέ με όθεν κοίτε ουιαμάν, ουιαμάν. Ας ο κρατώ κι δήλωσε, λέω σε όθεν κοίτε ουιαμάν, αμάν, ουιαμάν, αμάν. Ακίσω πέραν τα ρασιά, σαλάτε απεκείμερος ουιαμάν, αμάν, ουιαμάν, αμάν.
Το Βρυνισίον είναι. Τα παιδιά τα Βρυνίσια είναι. Βρυνίσια. Το είπαμε. Εμείς ημες ποντί αργοναύτες κομμένοι. Εμείς ημες ποντί αργοναύτες κομμένοι. Ας η μαύρη θάλασσα Έλληνες χριστιανοί. Ας η μαύρη θάλασσα Έλληνες χριστιανοί. Είμαι σπονή ακριτώνη, είμαι σπονή ακριτώνη. Αργοναύτες κομνήνοι και τραντέλνοι. Αργοναύτες κομνήνοι και τραντέλνοι. Κι αν πέρανε οι καιροί κάποτε ένα πρωί. Κι αν πέρανε οι καιροί κάποτε ένα πρωί. Ο πόντων ολόκληρον θα εξαντεμετέρων. Ο πόντων ολόκληρον θα εξαντεμετέρων. Είμαι σπονδί ακριτώνη, είμαι σπονδί ακριτώνη. Αργοναύτες κομνήνοι και τραντέλνοι. Αργοναύτες κομνήνοι και τραντέλνοι. Πριν τον Πυρήχιο θα πω ένα αμυρολόι, μόνο ένα στιχάκι, το οποίο θα σας το πω στα ελληνικά. Μπράβο, Γιωρίκα. Χαρά σε εσάς ψηλά βουνά, πάντα χλωροφοράτε. Περνάνε χρόνοι και καιροί και ποτέ δεν γεράτε. Πες το και ποντιακά, Γιωρίκα. Ποντιακά θα το τραγουδήσω. Σαν εσάς ψηλά χαράσαν όι πάντα γλωρό φοράτενε.
πόλια και καιρούς. Όχι καμία Αυτός είναι ο ελληνισμός του Πόντιρη. Εκτός του ότι αυτός είναι ελληνισμός, εγώ θα το πω κι αλλού. Αυτή είναι η Ελλάδα που κρατάει την άλλη Ελλάδα, τη σελοφάν, την πλαστική, τη δίθεν, τη fast food Ελλάδα. Την Ελλάδα της πρώτης όψης αυτή που βλέπουμε και ντρεπόμαστε για αυτήν. Αν δεν υπήρχε αυτή η Ελλάδα, θα είχαμε καταρρεύσει. Αυτή η Ελλάδα, επειδή υπάρχει, κρατάει, είναι αντιστήριγμα και κρατάει και όλα αυτά τα που ζούμε